Συνοθεσία αυτή, εντάξει, πήγε, δάμισε να κάνει αυτό. Ποια είναι αυτή η σειρά, αυτή η σειρά, τι παίρνει καθηγητά τώρα, είναι ο Αγγέλης Δήλα. Πάει, έλεξε αυτός. Εγώ έχω μιλήσει με όλους τους δικαστές εδώ και ο Αγγέλης έχει πάει, έλεξε για μάνα. Πρέπει να αλλάξει η πόλη. Κάνουμε σήμερα την τελευταία αναμετάδοση από το Εθνικό Στάδιο Ανίνων, διότι είναι το πρώτο τελευταίο παιχνίδι της Β' Εθνικής κατηγορίας. Βέβαια δυστυχώς η ομάδα μας δεν μπόρεσε να αλλάξει, παρέμεινε σε αυτή την κατηγορία τελικά. Ίσως από ατυχία, ίσως από ελλείψη ικανού εμψύχου υλικού και σας αναμεταδίδουμε το τελευταίο παιχνίδι, θα έλεγα, του ΠΑΣ, ενώ ένα κόρνερ τώρα ύστερα από ένα δυνατό φάουλ του Δουδίκα, και σας δίνω τη συνθέση των ομάδων. Ο Παναριακός παίζει με τον Καρουλίδη, τον Πινιάρη, τον Ιωσήφιδη, τον Ευθυμίου, τον Πατάκο, τον Μπαντερμαλή, τον Μπέκα, τον Καραμάνο, τον Ταούτη, τον Μαρέτζη και τον Δουδίκα. Ο Πασγιάννα έχει κατέβει με τον Μανώλη, με τον Γεωργία, τον Πορφύρη, τον Σχέμο, τον Βότσικα, τον Ταβουξή, τον Ευθυμιάδη, τον Θεοδωρή, τον Μούχ, τον Βλαχούδη και τον Διάλα. Διαιτητής του αγώνα είναι ο κύριος Γιαννόπουλος, με υπόπτες τους κυρίους Ζωγράφο και Αραμπατζή του Συνδέσμου Αθηνών. Η Ιωσήφιδη αποκρούεται όμως από τον ένα δοκάρι, ένα εκπληκτικό σούτ, αγαπητοί τηλεθεατές, από τον Δαούτη. Να τονίσουμε πάλι ότι έχει μια σημαντικότατη απώλεια, ενώ ο Βλαχούδης ξεχύνεται μπροστά. Για να δούμε, φεύγει ο Μούφ αριστερά, θα του δώσει την μπάλα, του τη δίνει, θα είναι το γκολ. Στριφογυρίζει ο Γιουγκοσλάβος και πράγματι είναι το γκολ. Είναι το γκολ πράγματι, σε μια φάση ακίνδυνη θα έλεγα, όπως εξελίχθηκε. Ήταν 6 αμυντικοί των φιλοξενουμένων πάνω στον Βλαχούδη. Αυτός κατάφερε με το αριστερό του το πόδι από αριστερά να βρει το Μουφ. Αυτός κοντρολάρισε την μπάλα μέσα στη μεγάλη περιοχή των φιλοξενουμένων, την έφερε στο αριστερό του πόδι και με ένα πλασέ σουτ έκανε στο 18ο λεπτό προς το 19ο του πρώτου ημιχρόνου. Πασγιάννα Παναριακός 1-0, και το γκολ αυτό του Μουφ διέψευσε κατά κάποιον τρόπο τις φήμες. Και ένα δεύτερο, όχι, είναι μια πολύ ωραία ενέργεια του Μουφ και επερχόμενος από δεξιά, να δω ποιος είναι ο Ταβουξής, προς τον Ιωσήφιδη, να δούμε, ο Ιωσήφιδης κάνει βαθιά σέντρα, θέλει να επέμβει εκεί ο Νταούτη, τελικά ο Σέμος, τελικά χάνουν μια πολύ καλή ευκαιρία, πιεζόμενος από τον Ευθυμιάδη, να δω ποιος είναι, για να δούμε, τι δίνει. Πέφτει εκεί ο Ευθυμιάδης, τη χάνει προς τιμήν, ο Μπινιάρης πάλι γίνεται κάτω στην μπάλα, στη δίνει στο Μαρέτζη, για να δούμε, και είναι ισοφάριση πράγματι από τον πολύ καλό ποδοσφαιριστή. Να δω ποιος είναι ο Νταούτη των φιλοξενουμένων. Πανηγυρισμός στους φιλοξενούμενους και στον πάγκο τους, ήταν μια ωραία επιθετική ενέργεια των φιλοξενούμενων, μια οργανωμένη. Έγινε κάτοχος της μπάλας ο Νταούτη στο μεγάλη περιοχή και λίγο λοξά από την εστία του Μανώλη, και με ένα δυνατό διαγώνιο σουτ ισοφάρισε σχεδόν στο ημίωρο, και έτσι έχουμε Πασγιάννα Παναριακός 1-1. Το φάουλ, βλέπουμε το Σέμο, σουτάρει, περνάει η μπάλα το τείχος, αλλά ο Καρουλίδης πιάνει αυτή. Τελικά θα καταφέρει, πράγματι καταφέρνει να πάρει την μπάλα, δεν έχει όμως στήριγμα και θα κάνει το σουτ μόνος του. Ήτανε προς τον Βλαχούδη αυτή η παλιά και είναι πέναλτι. Είναι πέναλτι, όπως υποδεικνύει ο κύριος Γιαννόπουλος. Η επιμονή του Τζάλα να παλέψει και να κερδίσει την μπάλα, να τη δώσει δεξιά προς τον επερχόμενο Βλαχούδη, ο οποίος φαίνεται να έχει τραυματιστεί. Και ενώ βρισκόμαστε σχεδόν στο 40ο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου, είναι 1-1 και γίνεται το 2-1 από τον Μουφ. Ο Βλαχούδης φαίνεται να χωλαίνει. Ο Θοδωρής επάνω στην μπάλα, το εκτελεί γρήγορα από τον Τζάλα. Θα σουτάρει ο Θοδωρής και ναι, καλό το σουτ Θοδωρή, αλλά δεν κατάφερε, πιεζόμενος από τον Καραμάνο, να το κάνει όπως θα ήθελε. Ενώ οι φιλοξενούμενοι εδώ με τον Ιωσήφιδη, τον Πινιάρη και τον Ευθυμίου αναλάζουν την μπάλα, βγαίνει μπροστά και θα είναι η κάρτα από τον Ευθυμίου, είναι η κάρτα προς τον Ευθυμίου. Να δούμε ποιος είναι ο παίκτης του ΠΑΣ που είναι πεσμένος. Είναι ο Μουφ. Μπορεί να είναι και χτυπημένος, μπορεί και όχι. Έχει λίγο θέατρο Γιουγκοσλάβος στο παίξιμό του. Ας ελπίσουμε να μην έχει τίποτε. Και ενώ είχαν ισοφαρίσει οι φιλοξενούμενοι με τον Πατάκο, ένα κόρνερ τώρα εκτελείται
για τους φιλοξενούμενους. Καλοχτυπημένο και είναι το γκολ σε μια ανύποπτη φάση, θα έλεγα. Κινήθηκε η άμυνα του ΠΑΣ και μας επιφυλάσσει, θα το κάνουμε ντέρμπι τελικά. Το φάουλ ήταν, το γκολ ήταν από τον Μπέκα και σε μια ακίνδυνη τελείως φάση κινήθηκε ειλικρινά όλη η αμυντική γραμμή του ΠΑΣ και έτσι οι φιλοξενούμενοι προς το τέλος του πρώτου ημιχρόνου φαίνονται να ισοφαρίζουν. Συμπληρώσει τα 45 λεπτά παιχνιδιού, επιμένει ο Μουφ, για να δούμε με το Θοδωρή εδώ, πάλι ο Μουφ επιμένει, έχει την μπάλα και είναι φάουλ. Πράγματι, ο Μπινιάρης δεν ξέρω αν έχει δεχθεί άλλη κίτρινη και δέχεται την κίτρινη κάρτα από τον κύριο Γιαννόπουλο. Πράγματι, πήγε να τον αποφύγει με μια επιτόπια τρίπλα ο Σντένκο Μουφ, πολύ σωστή και ωραία η ενέργεια του Ιουγκοσλάβου, αλλά οπωσδήποτε τραυματίστηκε αυτή τη φορά σοβαρά. Ένα φάουλ σε πολύ καλή θέση, το εκτελεί ο Βότσικας, η μπάλα απευθείας στα χέρια του τερματοφύλακα των φιλοξενουμένων του Καρουλίδη. Ο Σέμος μπροστά θέλει να βγάλει ποιον, να δω ποιος είναι, βέβαια είναι ένα φάουλ. Δέχτηκε ποιος είναι, να δω ποιος είναι ο παίχτης του ΠΑΣ που σφαδάζει από ό,τι φαίνεται στην αντίθετη πλευρά από εμάς. Είναι στη σέντρα, ο Γεωργιάς ελέγχει την μπάλα, τη δίνει στον Ευθυμιάδη, αυτός με μία στον Παπαβασιλείου. Βγαίνει σε ιδανική θέση, θα έλεγα, και γίνεται η σέντρα ο Ταβουξής και τελικά οι γηπεδούχοι κερδίζουν ένα κόρνερ με την επέμβαση του Παντερμαλή και του Μπατάκου. Για την σεζόν το δίνει στη Ρόδο με τον Ιάλισο. Δεν μπορεί εκεί να κοντρολάρει. Για να δούμε ο Ευθυμιάδης, θα πετύχει ένα γκολ, όχι. Καλό το σουτ του Ευθυμιάδη. Εκτελείται, καλό χτυπημένο, αλλά λίγο πάνω από το ριοζόντιο δοκάρι του Μανώλη. Και πράγματι ο Μουφ. Ένα φανταστικό γκολ από το Σέρβο. Χατρίξιμα, ένα πολύ ωραίο γκολ. Ένα φανταστικό σουτ, θα έλεγα, στη δεξιά γωνίδα του Καρουλίδη και έτσι στο 20 λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου Παζιάννα Παναριακός 3-2. Χατρίκ για τον Σέρβο σήμερα, το άξιζε οπωσδήποτε. Τώρα τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα για τους φιλοξενούμενους. Θεοδωρή ο διαιτητής, ο Μου φεύγει μπροστά, βέβαια δεν είναι ποτέ offside από πλάγιο. Έπρεπε να σουτάρει ο νεαρός Θεοδωρής, ήταν σε καλή θέση, σουτάρε μετά. Να εκμεταλλευτεί αυτό το πλάγιο του Ιωσήφιδη. Για να δούμε. Και ο Μανώλης, αγαπητοί ακροατές, αγαπητοί τηλεθεατές, σώζει την εστία από ένα σουτ κεραυνό από το ύψος της μικρής περιοχής του Μπατάκου, ο οποίος δεν κατάφερε να παραβιάσει την εστία του Μανώλη, ο οποίος κυριολεκτικά έσωσε τους 3 βαθμούς για τον ΠΑΣ αυτή τη στιγμή με την απόκριση του αγώνα που έκανε. Κόρνερ για τους φιλοξενούμενους, βγαίνει ο Μανώλης, πιάνει την μπάλα, τη χάνει και είναι του ισοφάριση. Ένα τραγικό λάθος, ενώ ο Μανώλης προηγουμένως είχε σώσει την ομάδα του. Πανηγυρισμοί των φιλοξενούμενων, ήταν ένα θρίλερ που εξελίχθηκε τελικά στο Εθνικό Στάδιο Ιωαννίνων, αγαπητοί τηλεθεατές. Είναι γκολ, κακώς διαμαρτύρονται οι γηπεδούχοι. Ο Μανώλης που στα αμέσως προηγούμενα δευτερόλεπτα είχε σώσει κυριολεκτικά, είχε χαρίσει, θα έλεγα, τους 3 βαθμούς στην ομάδα του, ύστερα από μια άστοχη ενέργεια, και ενώ μπερδεύτηκε με τους αμυντικούς του. Και τι να πω. Εγώ εκείνο που μπορώ να πω ότι τουλάχιστον ο Παζιάννα έπαιξε και τον Παζιάννα. Για τους φιλάσου, για τη σημαία του και για τις φανέλες. Τα άλλα που λεγόντουσαν όλη την εβδομάδα αυτά δεν έχουν καμιά υπόσταση. Αυτό το είχαμε ξεκαθαρίσει με τους προσβεστάς μου. Δυστυχώς η μπάλα τιμωρεί. Γιατί ολόκληρο δεύτερο γύρο η ομάδα είχε 0 παθητικό εδώ μέσα. Και ξαφνικά μέσα σε μία μισή ώρα φάγαμε 3 γκολ από μια ομάδα η οποία ήθελε να πάρει στον ένα βαθμό και ανέλπιστα τον πήρε. Συν έβαλε και 3 τέρματα. Σε αυτό βέβαια φταίμε, μπορώ να πω, εμείς. Οι βασικοί υπέτειοι είμαστε εμείς. Και τα γκολ φάγαμε. Ειδικά το τελευταίο πιστεύω ότι
και φάουλ να ήταν, εκεί έπρεπε να έχει καθαριστεί η φάση. Να μην κρυβόμαστε, να είμαστε λίγο αυστηροί. Τελειώνει εκεί η φάση. Το πρωτάθλημα, στο πρωτάθλημα τελειώνει με τις καλύτερες εντυπώσεις. Αυτό τους είπαν να το προσέξουν. Αλλά δεν το καταλάβανε. Όντως είμαι στεναχωρημένος από το αποτέλεσμα, γιατί θέλαμε να κλείσουμε τουλάχιστον μέσα με επιτυχία. Γιατί το επόμενο είναι εκτός έδρας. Δεν θα επεκταθώ περισσότερο στο αγωνιστικό μέρος, γιατί η σημερινή ομάδα δεν ανταποκρίνεται με τα υπόλοιπα προηγούμενα παιχνίδια που έχουμε κάνει. Εδώ φεύγω πλέον από αυτό και θέλω να ευχαριστήσω τους ποδοσφαιριστάς μου για όλη τη δεύτερη χρονιά, δεύτερο γύρο που ήμασταν μαζί, που κάνουν μια μεγάλη προσπάθεια και μπορέσαν την ομάδα αυτή να την στρώσουν, γιατί είχε πολλά προβλήματα και το συνεχίσει. Εγώ ήρθα όταν η ομάδα, κάποιος φίλαθος εδώ μέσα που ήταν όταν ήρθα εγώ και με ρώτησαν η ομάδα πέσει. Η ομάδα ήταν πεσμένη τότε όταν ήρθα εγώ. Αν θέλετε πέστε το έτσι, γιατί είχε κάνει 10 παιχνίδια έξω με 7 μέσα. Εδώ μπορώ να πω ότι ήρθα πέμπτη εγώ, πήρα εγώ την ευθύνη ότι με τον Ιάλισσο, γιατί ο κ. Φάκας είπε ότι ήμουνα και σε αυτό το παιχνίδι, ναι, που λέω 7 μέσα και 10 έξω. Και οπωσδήποτε δεν ήταν η πορεία η ανάλογη του πρώτου γύρου ή δεύτερη. Στο δεύτερο γύρο, στα 5 συνεχόμενα που είχαμε δεύτερο γύρο, τα 4 ήταν έξω με καλές ομάδες και να μην κρυβόμαστε, πήραν αποτελέσματα. Και στη Βέρεια και στην Προοδευτική και στην Καλαμαριά. Μπορώ να πω ότι και στον Πιερικό, που αν είχαμε φέρει εκείνη την εποχή, έστω και εκεί θα μας είχατε κρεμάσει το ρολόι. Μόνο εμείς η Καβάλα κέρδισε και αν δεν κάνω λάθος και η Νάωσα. Καμία άλλη ομάδα δεν πέρασε από τον Πιερικό. Και εκείνη την εποχή ο Πιερικός πίστευε ότι μπορεί να σωθεί. Κάνω μια περίληψη βέβαια, γιατί δεν θέλω να σας κουράσω. Εμένα ο Σταθόπουλος μου είπε ότι θα έρθει. Άλλος δεν πρόκειται και το κάνει θόρυβο. Όχι. Εντάξει, πώς ακούγεται. Πάμε. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα καλησπέρα σε όλους. Ήρθα εδώ να πω κάτι σε ό,τι αφορά το θέμα της παραμονής μου στην ομάδα. Το κάνω για το λόγο αυτό, γιατί τα τελευταία έχω ακούσει πολλά, μου είπαν έχουν γραφτεί πολλά, δεν ξέρω ότι φεύγω, μένω, ανέβηκα το κασέ κτλ. Και θέλω να το πω τώρα, εδώ, για να ξέρει ο φίλατλος κόσμος των Ιωαννίνων, και εσείς βέβαια, τι ακριβώς γίνεται. Λοιπόν, τα πράγματα είναι τα εξής. Πριν από 1 μήνα, έχω συμφωνήσει με τον πρόεδρο της ομάδος, όταν του εξέφρασα επιθυμία για να μένω σε αυτή την ομάδα, και ο λόγος μου για να εξεφράσω αυτή την επιθυμία ήταν όχι άλλος από το γιατί εγώ πραγματικά έχω πει 1000 φορές και θα το πω και άλλες 1000 φορές ότι εγώ αγαπάω αυτή την ομάδα. Αυτή η ομάδα εμένα μου έδωσε όνομα στην Ελλάδα. Αυτή η ομάδα εμένα μου έδωσε δικαίωμα να πάω να κερδίζω τα λεφτά μου αλλού, όπως ήταν η περίπτωση της Καλαμάτας, και αυτό προτίμησα να μείνω εδώ. Πριν από περίπου 1 μήνα έκατσα με τον πρόεδρο και συμφωνήσαμε σε 2 λεπτά. Τα βρήκαμε στα οικονομικά τα πάντα. Αλλά είχαμε και άλλη μια συμφωνία, τα οποία ήταν ότι ένα μέρος των χρημάτων έπρεπε να ντοτεί στις αρχές του Μαΐου. Κάτι οποίο τελικά δεν έγινε. Και όπως είπα, για να τα ξέρει ο φίλατλος κόσμος, εγώ έχω δώσει στον πρόεδρο μια ημερομηνία, η οποία είναι 27 Μαΐου, συγγνώμη. Είναι δηλαδή Δευτέρα μετά από το τελευταίο παιχνίδι με τον Ιάλισσο που παίζουμε. Μέχρι εκείνη την ημέρα να απαντήσει. Είναι δυνατόν οικονομικά να το υπογράψουμε αυτό το συμβόλαιο ή είναι δυνατόν. Και άμα μέχρι εκείνη την ημερομηνία δεν τα γίνει, όπως ξέρετε εγώ είμαι επαγγελματίας και μάλλον θα ψάχνω να βρω αλλού το ψωμί μου. Ευχαριστώ πολύ. Άμα έχετε κάποιες άλλες ερωτήσεις να με ρωτήσετε, με μεγάλη χαρά θα σας απαντήσω. Το ότι αγαπάς τον Μπαζιάννα απέδειξες, ξέραμε πως έφυγες αγαπητές Δέκο,
και δεν περίμενε κανείς να σε δει πάλι πίσω στον Παζιάννα, οπότε ήταν πρωτοβουλία, βέβαια επέμενε και ο πρόεδρος της Καλαμάτας, αλλά ήθελες και εσύ και ήρθες. Πώς βλέπεις αυτό το μέλλον αυτής της ομάδας? Έζησες μεγάλες δόξες με αυτήν την ομάδα. Πώς βλέπεις το έμψυχο υλικό, πώς βλέπεις και τη συμπεριφορά του Προέδρου, γιατί όχι, γιατί να κρυστούμε? Κοιτάξτε, αν είμαστε ειλικρινείς, κύριε Στεριού, εγώ πρώτα απ' όλα βλέπω τον εαυτό μου έτσι, να μην το ξεχάσουμε. Είσαι επαγγελματίας. Μετά, σε ό,τι αφορά τις ομάδες, είναι σίγουρο ότι και τα πουλιά έξω ξέρουν ότι αυτή η ομάδα για να κάνει το μεγάλο όνειρο, άνοδο στην Α' Εθνική, πρέπει να ενισχυθεί σε πολλά. Όχι μόνο στα οικονομικά, αλλά και σε οργανωτικά, να το πούμε έτσι. Δηλαδή χρειάζεται παίκτες, έχει καλό έμψυχο υλικό, αλλά βέβαια για ένα τέτοιο στόχο που είναι άνοδος στην Α' Εθνική, χρειάζεται και παίκτες περισσότερους με την εμπειρία. Οπότε αυτό εντάξει δεν είναι δικό μου θέμα, εγώ πιστεύω ότι χρειάζεται η ομάδα ενίσχυση. Μετά είναι άλλο ένα μεγάλο πρόβλημα, το είναι το βοηθητικό γήπεδο. Αυτό που έχουμε τραβήξει εδώ και 3-4 μήνες, δηλαδή μιλάω για πριν από ένα μήνα, να κάνουμε προπόνηση μέσα στη βροχή και στην λάσπη, δεν ξέρω άμα έχετε πάει στο Στεμβράκι και να δείτε πώς είναι αυτό το γήπεδο. Εγώ πιστεύω ότι εμείς οι παίκτες είμαστε ήρωες. Δηλαδή από την πλευρά μου δεν μπορούμε να μιλάμε για άνοδο αφού δεν έχουμε τα απλά πράγματα όποια χρειάζονται. Δηλαδή ένα καλό γήπεδο για να μπορεί προπονητής να δουλεύει με τους παίκτες. Εγώ πιστεύω ότι είναι αυτό εκτός των οικονομικών είναι ένα από τα πολύ μεγάλα προβλήματα. Αυτά. Δίποτε για το σημερινό παιχνίδι. Επειδή δεν είχα δυστυχώς την ευκαιρία την προηγούμενη εβδομάδα στα Τρίκαλα, αλλά την έχω τώρα, θέλω να συλληπιθώ κι εγώ από καρδίας μαζί με την υπόλοιπη ομάδα, τους δύο ποδοσφαιριστές μας, που χάσαν ο καθένας από ένα γονιό και το προηγούμενο Σάββατο και εχθές, κατά τη διάρκεια του ταξιδιού. Σε κλίμα φυσικά και έντασης, ήρθαμε να παίξουμε ένα παιχνίδι καθοριστικότατο. Και καθοριστικότατο θα ήταν εάν φέρναμε οποιοδήποτε άλλο αποτέλεσμα εκτός από μια ισοπαλία ή μια τυχούσα νίκη μέσα σε μια πάρα πολύ δύσκολη έδρα και σε μια πάρα πολύ καλή ομάδα όπως είναι ο Παζιάννα. Καταφέραμε να ισοφαρίσουμε 3 φορές, πετυχαίνοντας 3 τέρματα, ακολουθώντας δηλαδή το σκορ 3 φορές σε ένα εκτός έδρας παιχνίδι, με ελλείψεις 4 βασικών ποδοσφαιριστών, ενώ Μπονόβα, ενώ του Μαξίμοβιτς, του Φλόρου που μείναν από τραυματισμούς και βέβαια του Μπουκάρα που εχθές κατέβηκε από το λεωφορείο όταν πληροφορήθηκε το θάνατο της μητέρας του. Το μόνο που μπορώ να πω είναι ότι δίνω συγχαρητήρια σε αυτά τα παιδιά που παλεύουν με τις συνθήκες που παλεύουν για να καταφέρουμε να σωθούμε και να διατηρηθούμε στην κατηγορία. Συγχωρέστε με, αλλά εσείς αν θέλετε να με ρωτήσετε κάτι, στη διάθεσή σας. Είστε ένας έμπειρος προπονητής και σταθόπουλος και από τη θητεία σας στην πρώτη εθνική κατηγορία. Έχετε διαπρέψει και στη Β' Εθνική. Πώς είδατε το φετινό πρωτάθλημα της Β' Εθνικής? Αν ήταν υποβαθμισμένο όπως λέγεται ή ήταν ένα πρωτάθλημα όπως όλα τα άλλα? Πιστεύω ότι δεν είχε την δύναμη να ξεχωρίσουν κάποιες ομάδες όπως ήταν στο περσινό πρωτάθλημα. Οι δύο ομάδες, οι πολύ καλές, πράγματι ξεχωρίσαν και αν ψάξουμε γιατί είναι πολύ εύκολο να το βρούμε. Και δυναμικό και οργάνωση και γήπεδα, άρα λοιπόν ήταν ένας συντελεστής που τους βοήθησε. Το να φτάνουμε μέχρι πρώτη-τελευταία αγωνιστική σήμερα για να δούμε ποιος είναι ο τρίτος, καταλαβαίνετε ότι υπήρχαν πάρα πολλές εισάξιες ομάδες. Εισάξιες ως προς το καλό, ακριβώς. Εισάξιες στη μετριότητα και κάτω θα έλεγα. Το ότι ένα πρωτάθλημα Β' Εθνικής βρίσκει τις 15 από τις 18 ομάδες με καθημερινές απεργίες και χρέος σε όλους όσους εργάζονται στην ομάδα αυτή, πράγματι μιλάμε για ένα πρωτάθλημα υποβαθμισμένο. Φτάνουμε βέβαια 2-3 αγωνιστικές πριν το τέλος και ειδικά τώρα μεθαύριο για την ουρά, ένα παιχνίδι που ενδιαφέρει άμεσα εμάς. Τελευταία αγωνιστική θα κριθεί και ποιος θα ακολουθήσει τις υπόλοιπες 3 ομάδες στην Δ' Εθνική. Ως προς την ουρά λοιπόν έχει ακόμα ενδιαφέρον για μια ακόμα αγωνιστική. Εντάξει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλω ειλικρινά και τίμια να ζητήσω συγγνώμη σε τυχόν 1-2 ανθρώπους του Πας Γιάννενα που στην ένταση μου επάνω ίσως να είπα πράγματα που δεν έπρεπε.
Ζητώ και πάλι ταπεινά συγγνώμη από αυτούς, αλλά ίσως ήταν η πρώτη φορά στα 12 χρόνια μου προπονητής που δεν είχα πρώτη φορά ψυχολογικό σοκ από το αποτέλεσμα. Έτσι, ζητώ ειλικρινά συγγνώμη.